Το σημερινό ρεπορτάζ έχει ως θέμα το τζαμί Αλατζάι Μαρέτ που βρίσκεται στην οδό Κασάνδρου στην πόλη Θεσσαλονίκη. Αρχικά να πούμε ότι το Αλατζάι Μαρέτ σημαίνει στα τουρκικά πολύχρωμο άσυλο. Είναι τζαμί του 15ου αιώνα και βρίσκεται βορειοανατολικά της εκκλησίας Αγίου Δημητρίου στη Θεσσαλονίκη. Αρχικά να πούμε λίγες πληροφορίες για την ιστορία του τζαμιού, το πότε ιδρύθηκε και από ποιον. Πες μας λίγες πληροφορίες, Κατερίνα. Σύμφωνα με επιγραφή στην είσοδο του κτηρίου, το Αλατζάι Μαρέτ ιδρύθηκε το Φεβρουάριο του 1484 από τον Ογγελού Ισάκ Πασά, ο οποίος ήταν μεγάλος βεζίρης επί Μωάμεθ Β και αργότερα επί Βαγιαζίτ Β, βαλής της Θεσσαλονίκης. Ως τι ακριβώς λειτουργούσε το συγκεκριμένο τζαμί? Ο χώρος λειτουργούσε ως ημαρέτ, δηλαδή πτωχοκομείο, με τρεσές, ιερατική σχολή και χώρο προσευχής, ενώ έλαβε σταδιακά τη σημερινή του μορφή. Και από πού ακριβώς πήρε το όνομά του το τζαμί? Το όνομα Αλατζά το οφείλει στον πολύχρωμο μιναρέ του. Αλατζά σημαίνει χρωματιστός. Έχουμε κάποια άλλα ιστορικά στοιχεία για το συγκεκριμένο τζαμί? Για την εύρυθμη λειτουργία του Ιδρύματος, ο κτήτοράς του παραχώρησε μεταξύ άλλων σημαντικό χρηματικό ποσό, αλλά και τα μισά έσοδα από τη φορολόγηση της Γαλάτιστας, της Χαλκιδικής. Μάλιστα, κατά τον 17ο αιώνα, το Αλατζάι Μαρέτ είχε αναδειχθεί ως ένα από τα σημαντικότερα ιδρύματα της πόλης. Πώς συντηρήθηκε όλα αυτά τα χρόνια το τζαμί? Το 1970, με αφορμή την κατάρρευση του βόρειου τμήματος του Προστόου κατά το προηγούμενο έτος, πραγματοποιήθηκαν για πρώτη φορά έργα συντήρησης, τα οποία επαναλήφθηκαν ξανά το 1993 με 1996, περίοδο κατά την οποία έγινε μεταξύ άλλων και αποκατάσταση της εσωτερικής τοιχοποιίας. Το μνημείο ανακαινίστηκε και στερεώθηκε με τη φροντίδα του Δήμου Θεσσαλονίκης. Σήμερα το Αλατζάι Μαρέτ βρίσκεται σε πολύ καλή κατάσταση και χρησιμεύει ως εκθεσιακός χώρος, στο οποίο λαμβάνουν χώρα διάφορες εκδηλώσεις και περιοδικές εκθέσεις. Σε ευχαριστούμε πολύ για τις πληροφορίες, Κατερίνα, και εγώ να πω πως σήμερα το κτίριο αυτό λειτουργεί ως μουσείο και είναι πόλος έλξης για πολλούς τουρίστες.